Σήμερα θα δούμε κάποιους χαρακτήρες και πώς μπορούμε να τους αναγνωρίσουμε μέσα στο Excel αξιοποιώντας την τιμή τους σε Unicode. Οπότε, όλα ξεκίνησαν κάπως έτσι. Κάποιος φίλος τέλος πάντων ζητά στο Reddit ότι έχει ένα κείμενο που είναι αυτό εδώ, που είναι ένα όνομα προϊόντος και έχει ανάμεικτα λατινικούς χαρακτήρες και κάποιους κινέζικους και θα ήθελε να τους χωρίσει σε δύο κομμάτια. Οπότε πήγα στο Excel και λέω OK, έχουμε αυτό εδώ το κείμενο. Εμείς ιδανικά αν θα το παίρναμε αυτό το κείμενο θα θέλαμε να το παρσάρουμε, δηλαδή να πάρουμε έναν χαρακτήρα και να πούμε είναι Unicode, δεν είναι Unicode. Οπότε ψάχνοντας με το Bing βρήκα ότι οι κινέζικοι χαρακτήρες ζουν στο Unicode μεταξύ αυτών εδώ των τιμών για το Excel. Οπότε αν θα πήγαινα να βάλω τη συνάρτηση ας πούμε mid αυτού εδώ του κειμένου ένα και για έναν χαρακτήρα, θα μου έφερνε τον πρώτο χαρακτήρα. Το R, πώς θα γίνει να το κάνουμε να φέρει όλα τα υπόλοιπα. Εδώ εμείς θα βάζαμε ένα ή θα βάζαμε τη λέξη sequence και θα λέγαμε πόσες γραμμές, όσες είναι το μήκος του text μας. Άρα len για το length αυτού του κειμένου, κλείνω την παρένθεση, κάνω ένα column, start το ένα, step το ένα. Άρα μου έχει φέρει νούμερα δίπλα και εγώ το μόνο που έχω να κάνω τώρα είναι να αλλάξω το start number και να το πάω στο κελί δίπλα και να παγώσω φυσικά το input μου, το μπλε. Ωραία. Άρα εδώ μου το έφερε ένα χαρακτήρα και εγώ θα μπορούσα τώρα αυτούς τους χαρακτήρες να τους μετατρέψω σε Unicode αριθμό. Unicode αριθμό, οπότε βάζουμε το text, το κλείνουμε και έχουμε όλες τις τιμές. Αμέσως καταλαβαίνουμε και ποιες είναι οι τιμές. Κάνουμε ένα γρήγορο check ότι είναι στις τιμές που θέλουμε, είναι, οπότε μπορούμε να το ξεχωρίσουμε. Πώς θα το κάναμε αυτό, να μην το κάνουμε μία-μία γραμμή, γιατί μπορεί να έχουμε και άλλα τέτοια δεδομένα και θέλουμε να το κάνουμε in cell. Έφτιαξα αυτήν εδώ τη φόρμουλα, η οποία τι λέει, η φόρμουλα let μας επιτρέπει να επαναχρησιμοποιούμε κάποια κομμάτια κώδικα, ας πούμε, κάποια κομμάτια φόρμουλας που γράψαμε. Οπότε εδώ ονοματίζεις όσοι μεταβλητές θες και λες η μεταβλητή parser έχει αυτήν εδώ τη φόρμουλα που πάνω κάτω αυτή που φτιάξαμε και εμείς πριν από λίγο και μετά βγάζεις το αποτέλεσμα ή βάζεις και δεύτερη μεταβλητή. Αλλά επειδή εδώ έχουμε μόνο ένα αποτέλεσμα, βάζουμε το αποτέλεσμα. Οπότε τι λέω εδώ, θέλω να μου κάνεις horizontal stack δύο αποτελέσματα. Τα αποτελέσματά μου είναι, επειδή είναι arrays και θα ήταν για ένα κελί, το κάνω concat για να γίνουν ένα ενιαίο text. Οπότε κάνει parse οτιδήποτε είναι είτε, γιατί έχουμε βάλει το συν, κάτω του 19.968 είτε πάνω του 40.959. Αυτή είναι η πρώτη κολόνα, δηλαδή non-Chinese. Και στη δεύτερη κολόνα θα μου συνθέσει όλους τους χαρακτήρες που βρίσκει, οι οποίοι είναι και με επί εντός του πλαισίου αυτού των αριθμών. Άρα αυτό εδώ τι βγάζει, πάει, διαβάζει ρόλο, whoever κτλ. Πάει μέχρι το chocolate, σταματάει εδώ, ξεκινάει τους κινέζικους χαρακτήρες, ξαναβρίσκει νούμερα και αριθμούς τα οποία τα συνθέτει μαζί και μας αφήνει το κινέζικο κομμάτι δεξιά. Άρα καθαρίζουμε. Και σκέφτομαι εγώ τώρα, παλιότερα θέλαμε να διορθώσουμε τυπογραφικά τα οποία μας χαλούσαν pivot, μας χαλούσαν αναφορές, μας χαλούσαν οτιδήποτε. Τι τυπογραφικά, όπως στα κεφαλαία γράμματα, ας πούμε, σε κάτι προσφορές και σε κάτι κείμενα που παίρναμε, είχαν τη λέξη automation. Κάποιοι το γράφανε σωστά χωρίς να αλλάζουν το πληκτρολόγιο, αλλά εμείς που έχουμε δίγλωσσο ήταν πάρα πολύ εύκολο να γράψουν ελληνικό α και να το γράψουν κεφαλαίο και μετά να γράψουν να καταλάβουν ότι γράφουν ελληνικά, να ξεχάσουν να σβήσουν το α και να γράψουν automation, το υπόλοιπο. Με αποτέλεσμα αυτό το automation με αυτό το automation να μην είναι ίδια. Δηλαδή, ίσον εκείνο με εκείνο μας βγάζει false, γιατί έχουν διαφορά σε έναν χαρακτήρα. Οπότε, τι είπα, λέω πάμε πάλι πίσω, δώσε μου στο Bing, δώσε μου τους χαρακτήρες
που είναι located τέλος πάντων στο Unicode. Μου έφερνε με U και τα λοιπά, όπως είναι με τα shortcuts που χρησιμοποιούμε στο numerical keyboard, αλλά εγώ ήθελα τις τιμές που αναγνωρίζει το Excel. Οπότε του λέω δώσε μου σε Excel μορφή και μου δίνει τις τιμές. Τα έφερα αυτά, τα πήρα από εδώ και τα βάλα σε αυτές τις κολόνες για να μπορέσω να μελετήσω λίγο για ποιους χαρακτήρες μιλάμε και βλέπουμε ότι αυτά που μας ενδιαφέρουν κυρίως είναι οι δύο πρώτες στήλες, μην πω η πρώτη αποκλειστικά, απλά είναι και τα τονιζόμενα. Τουλάχιστον για τα κεφαλαία σε κάθε περίπτωση είναι η πρώτη κολόνα, άρα είναι από 880 μέχρι 1023 και από 7936 μέχρι 8191. Έκανα την ίδια άσκηση και εδώ και εμείς μέχρι πρότινος πώς το λύναμε, χρησιμοποιούσαμε τη φόρμουλα lower που έκανε lowercase τα κείμενα και μπορούσες εύκολα να αναγνωρίσεις αν υπήρχε κάποιος ελληνικός χαρακτήρας, αλλά δεν μπορούσες να το φιλτράρεις εύκολα, οπότε πρέπει να πας γραμμή-γραμμή και πάλι, απλά ήταν πιο εύκολο να το εντοπίσεις εν αντιθέσει με αυτό εδώ που δεν εντοπίζεται. Σε κάθε περίπτωση, πάμε εδώ και έκανα την ίδια λογική, μια παραλλαγή αυτής της φόρμουλας, οπότε τι έβαλα για την πρώτη κολόνα, έβαλα και ένα if error, στην περίπτωση που δεν είχε μόνο αγγλικούς ή μόνο ελληνικούς, οπότε αν είχε μόνο αγγλικούς να μου φέρει κενό, αν είχε μόνο ελληνικούς να μου φέρει κενό. Οπότε έβαλα όπως το ήθελα 880 και 1023 να είναι εντός αυτού ή ένα δεύτερο set, γι' αυτό έχω διπλές παρενθέσεις, εκείνο. Και για να μην συμπεριλάβω όλες τις περιπτώσεις, τύλιξα αυτό εδώ το κομμάτι σε μία not function, έως και εδώ μάλλον, σε μία not function για να μου φέρει το αντίστροφο αποτέλεσμα στην πρώτη κολόνα. Οπότε, τι έχει κάνει τώρα εδώ για κάθε γραμμή, μου φέρνει τι είναι ελληνικό, τι είναι μη ελληνικό και αυτό εγώ θα μπορούσα να το κάνω ένα δομημένο table και να φιλτράρω εδώ. Εντάξει, εδώ θα χρειαστεί να ξαναφορμάρω τις φόρμουλες, αλλά δεν πειράζει. Θα μπορούσα εδώ τέλος πάντων, πιάνοντας τα δεδομένα, Ctrl-Shift-L για να φιλτράρω ό,τι δεν είναι blank και να μου φέρει αυτά που έχουν πρόβλημα.